Φίλες και φίλοι, γεια σας. Εδώ και αρκετό καιρό δέχομαι μηνύματα από φίλους και γνωστούς οι οποίοι διαμένουν στο εξωτερικό και μαθαίνουν ελληνικά. Μία ερώτηση που δέχομαι πάρα πολύ συχνά είναι πώς σχηματίζουμε τον παρατατικό των ρημάτων. Σε αυτό το βίντεο κλιπ δεν θα ήθελα να αναφερθώ με λεπτομέρεια πού χρησιμοποιούμε τον παρατατικό. Περισσότερο θα ήθελα να εξηγήσω πώς είναι ο σχηματισμός του. Εν τούτης, θα ήθελα πολύ γενικά να αναφέρω το εξής. Ενεστώτας. Κάθε μέρα διαβάζω την εφημερίδα. Ο ενεστώτας είναι ο χρόνος που δείχνει κάτι το οποίο γίνεται στο παρόν. Αόριστος. Χθες διάβασα την εφημερίδα. Ο αόριστος είναι ο χρόνος που δείχνει μια πράξη που έγινε στιγμιαία στο παρελθόν. Παρατατικός. Παλαιότερα, κάθε μέρα διάβαζα την εφημερίδα. Ο παρατατικός είναι ο χρόνος που δείχνει μια πράξη που γινόταν κατ' επανάληψη στο παρελθόν. Για καλύτερη κατανόηση του σχηματισμού του παρατατικού των ρημάτων στα ελληνικά, χώρισα τα ρήματα σε τρεις κατηγορίες. Ρήματα τα οποία τελειώνουν σε ωμέγα, το οποίο τονίζεται, όπως αγαπώ, μιλώ, τραγουδώ. Ρήματα που τελειώνουν σε ωμέγα, το οποίο δεν τονίζεται, παίζω, γράφω, χορεύω. Και ρήματα που τελειώνουν σε με, κοιμάμαι, έρχομαι, αγαπιέμαι. Ρήματα που τελειώνουν σε ωμέγα, το οποίο τονίζεται. Αγαπώ, αγαπούσα. Μιλώ, μιλούσα. Και κλείνονται ως εξής. Εγώ μιλούσα, εσύ μιλούσες, αυτός μιλούσε, εμείς μιλούσαμε, εσείς μιλούσατε, αυτοί μιλούσαν. Ρήματα που τελειώνουν σε με. Κοιμάμαι, κοιμόμουν. Πλένομαι, πλενόμουν. Περιποιούμε, περιποιόμουν. Αγαπιέμαι, αγαπιόμουν. Και κλείνονται ως εξής. Εγώ κοιμόμουν, εσύ κοιμόσουν, αυτός κοιμόταν, εμείς κοιμόμαστε, εσείς κοιμόσαστε, αυτοί κοιμούνταν. Αυτά που τελειώνουν σε όμε έχουν στο τρίτο πρόσωπο πληθυντικού την κατάληξη όνταν. Για παράδειγμα, αυτοί πλένονταν. Τα ρήματα που τελειώνουν σε ωμέγα, το οποίο δεν τονίζονται, χωρίζονται σε τρεις κατηγορίες. Είναι τα ρήματα με δύο συλλαβές, όπως παίζω, τρέχω, γράφω, βλέπω. Ρήματα με τρεις ή περισσότερες συλλαβές, που δεν είναι σύνθετα όμως, όπως χορεύω, ποτίζω, κατεβαίνω. Και σύνθετα ρήματα, δηλαδή ρήματα που αποτελούνται από ένα συνθετικό μόριο και ένα ρήμα. Τέτοια ρήματα είναι περιγράφω, ξαναβλέπω, προβάλλω, διατρέχω και άλλα. Ρήματα με τρεις ή περισσότερες συλλαβές. Ταξιδεύω, ταξίδευα. Κατεβαίνω, κατέβαιννα. Ποτίζω, πότιζα. Και κλείνονται ως εξής. Εγώ ταξίδευα, εσύ ταξίδευες, αυτός ταξίδευε, εμείς ταξιδεύαμε, εσείς ταξιδεύατε, αυτοί ταξίδευαν. Ρήματα με δύο συλλαβές. Παίζω, έπαιζα. Τρέχω, έτρεχα. Βλέπω, έβλεπα. Γράφω, έγραφα. Και κλείνονται ως εξής. Εγώ έγραφα, εσύ έγραφες, αυτός έγραφε, εμείς γράφαμε, εσείς γράφατε, αυτοί έγραφαν. Εξαιρέσεις. Έχω, είχα. Ξέρω, ήξερα. Θέλω, ήθελα. Σύνθετα ρήματα. Περιγράφω,
περιέγραφα, αναφέρω, ανέφερα, εκτρέπω, εξέτρεπα, διαβάλλω, διέβαλλα, παραμένω, παρέμενα. Τα σύνθετα ρήματα είναι ένα αρκετά περίπλοκο θέμα και γι' αυτό τον λόγο θα ετοιμάσω ένα βίντεο κλιπ στο οποίο θα εξηγώ με περισσότερη λεπτομέρεια πώς λειτουργούν τα σύνθετα ρήματα. Ευχαριστώ για την προσοχή σας.